Κάνε αυτό που σου είπα και τα άλλα σε μένα. Ακούς μωρή! Εδώ κανείς δεν παρατάει κανένα. Μανώλη, μέχρι να βρεις άλλο θηλυκό θα ερχόμαστε με τη Λενιώνα να σου μερίδευε. Και θα σου κάνουμε τη λάτρα. Τα συλληπιτήριά μας. Άχρηστε! Τι έπαθες πάλι, τι σου έκανα? Κάποιον φίλο ή συγγενή, έστω και μακρινό, που ήθελε να πάει. Το είχε ξανασκάσει από ανάδοχη οικογένεια, όπως μου είπανε. Πού είχε πάει τότε? Άργησες. Μια μέρα θα τους πάρει από πίσω κανένας μπάτσος και θα μας μπαγλαρώσουν όλους εδώ μέσα. Μόνο μακριά από μένα. Απ' την αρχή μυρίστηκα ότι κάτι δεν πάει καλά με σένα. Δεν μιλάω σε μπεκρίδες. Ο Θεός είναι εκεί ψηλά και ακούει. Τι έγινε, πήγαμε όλοι οι συγγενείς εδώ μέσα. Τι πώς ρε μαλακισμένο. Ο κύριος από εκεί έστησε τη δουλειά. Εσύ, αφεντικό, με 10 μπάστακες από πάνω σου. Εσένα θα σκοτώσω ρε γουρούνι. Την αγαπούσε την αδελφή μου. Καμιά φορά και 2 φορές τη μέρα. Για θυμίσου, το ξενοδοχείο. Και ο τροχός γυρίζει. Γύρω-γύρω. Πάνω-κάτω. Ξανά και ξανά. Αμόλυσες πάνω μου το μαντρόσκυλο το μάνεση. Πολύ μεγάλο λάθος. Κάντο. Τι περιμένεις? Πρώτα δουλειά και μετά διασκέδαση.